ένας έντονος διαπληκτισμός. Μπακασέτα, Τάισον. Δεν χρειάζονταν αυτό. Πραγματικά δεν χρειάζονταν αυτό. Ήταν το τελευταίο πράγμα που χρειάζονταν. Τώρα πάει να ανάψει και μια εστία μεταξύ Γέτβαϊ και Μεϊτέ. Πολύ έξυπνα ο Πέρεθ τους χωρίζει. Ο Μπακασέτας βρίσκεται στο χώρο του, ο Ζίβκοβιτς πηγαίνει από πάνω του. Για να το ξαναδούμε. Εδώ είναι το φάουλ που κάνει ο Μπακασέτας στον Τάισον. Η κοκορομαχία ανάμεσα στους δύο. Βάζουν τις κουτουλιές. Πιάνονται. Και στη συνέχεια πέφτει με έναν υπερβολικό τρόπο ο Μπακασέτας στο χόρτο. Ευτυχώς μπήκαν και οι ψυχρεμότεροι στη συνέχεια για να μην μεγαλώσει η ένταση. Για να δούμε τι θα αποφασίσει τώρα ο Ολλανδός διαιτητής. Κόκκινη και στους δύο. Κόκκινη στον Τάισον, κόκκινη και στον Τάσο Μπακασέτα. Δεν χρειαζόταν πραγματικά.